Αγαπητοί τηλεθεατές, χαίρετε. Το πνευματικό στερέωμα της Ορθοδοξίας μας λαμπρύνουν τις μέρες αυτές, Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή, Πέτρος και Παύλος, οι κορυφαίοι Απόστολοι και οι 12 Απόστολοι. Μεγάλη είναι η γιορτή, διότι είναι μεγάλα τα αναστήματα των Αγίων Αποστόλων, οι οποίοι ανέλαβαν να συνεχίσουν το έργο του Ιησού Χριστού, να στεριώσουν την Εκκλησία με το κήρυγμα, με τα θαύματα, με τα σημεία και τα τέρατα. Πράγματι, μεγάλες οι μορφές των Αγίων Αποστόλων και προπαντός των κορυφαίων Πέτρου και Παύλου. Σήμερα θα ασχοληθούμε ιδιαίτερα με τον πρώτο μετά τον ένα, τον πρώτον θα λέγαμε εκ των Αγίων Αποστόλων, τον Απόστολο Παύλο. Μέσα στη σειρά πάθη και απάθεια ταιριάζει άριστα ο πολυπαθής Παύλος, ο οποίος περισσότερον από κάθε άλλον Απόστολον και άνθρωπον επί της γης αγωνίστηκε, εκοπίασε, πάλεψε, διώχθηκε, κήρυξε με τόσον ζήλον όσον ουδής άλλος, υπέστη βασανιστήρια, μαρτύρια, πάσης φύσεως, φυλακίσεις, διωγμούς, καταποντισμούς, και είναι αυτός ο οποίος κατόρθωσε όσα ουδής άλλος. Δια τούτο σωστά ψάλλει η Εκκλησία μας και θα ακούσουμε το ωραίο στοιχειρό ιδιόμελο του Μεγάλου Εσπερινού την Παρασκευή το βράδυ. Το ωραίο στοιχειρό ιδιόμελο, επαναλαμβάνω, του Ανδρέου Κρήτης. Τα καταπόλυν δεσμά και τα στλήψη σου τις διηγήσετε ένδοξε Απόστολε Παύλε. Ποιος μπορεί να διηγηθεί τα δεσμά και τις θλίψεις, Άγιε Απόστολε? Τους κόπους, τους μόχθους, τα σαγρυπνίας, και τους κόπους και τους μόχθους και τις αγρυπνίες, τα εν λοιμώ και δίψη, τας εν λοιμώ και δίψη κακοπαθίες, και τις κακοπάθειες που πέρασε μέσα στην πείνα και στη δίψα, τας εν ψύχη και γυμνότητη, τις κακοπάθειες μέσα στα κρύα και μέσα στην γυμνότητα, την σαργάνην, το καλάθι με το οποίο σε κατέβασαν, εννοεί από τη Δαμασκό, για να φύγεις ώστε να μην σε φωνεύσουν Εβραίοι εκεί, τους ραβδισμούς, τους λιθασμούς, την περίοδον, όλες τις περιοδίες της τρεις και την πορεία τελικά στην πόλη του μαρτυρίου στην Ρώμη, των βυθών τα ναυάγια, θέατρον εγένου και αγγέλης και ανθρώπης, και έγινες θέατρον. Άλλοι τον ενέπαιζαν, άλλοι τον έδερναν, άλλοι τον λιδωρούσαν, άλλοι τον βλασφημούσαν, άλλοι τον φυλάκισαν, άλλοι τον ξυλοκοπούσαν. Θέατρον εγένου και αγγέλης και ανθρώπης, πάντα ουν υπέμεινας εν το ενδυναμούντι σε Χριστό. Κι όμως τα υπέμεινες όλα με τη δύναμη του Ιησού Χριστού. Διό δυσοπούμενσα και σε παρακαλούμε γι' αυτό, οι τελούντες στη μνήμη σου πιστός, αδιαλείπτος οικέτευε του σωθήνετας ψυχάς ημών. Οικέτευε λοιπόν για να μας σώσεις τις ψυχές μας. Ο Απόστολος Παύλος είναι ο απαθής, με την έννοια την κατά Χριστόν, ότι έφτασε στην δυνατότητα
να υπάρχουν γύρω του πειρασμοί και να μένει απαθής, να μένει απείραστος, νικητής, υπεράνω των παθών, υπεράνω των αδυναμιών, αλλά όχι άπρακτος και ακίνητος και ανέστητος, όπως είναι η Νιρβάνα, η απάθεια κατά την Ινδουιστική φιλοσοφία. Ο Παύλος ήταν ο ενεργότερος, ο κινητικότερος, ο τολμηρότερος, ο δραστηριότερος, ο ευφιέστερος, θα λέγαμε, κήρυξ και Απόστολος, ο Χριστοκήρυξ, ο πνευματορήτορο, θα λέγαμε πνευματοκίνητος, γιατί δεν εχάρασε πρόγραμμα μόνος του, αλλά το Πνεύμα το Άγιον τον κινούσε και παρακινούσε και οδηγούσε και ενδυνάμωνε στο μέτρον που πράγματι έκαμε σημεία και τέρατα. Σήμερα, αγαπητοί τηλεθεατές, θα έχουμε την ιδιαίτερη ευκαιρία να έχουμε περισσότερο χρόνο στη διάθεσή μας. Βέβαια, θα έχουμε ένα διάλειμμα στις 7 παρα 5, άλλο ένα διάλειμμα 7 και 25 και θα τελειώσουμε 8 παρα 10. Θα δούμε σήμερα λοιπόν, μέσα σε λίγες γραμμές, από τις πολλές που έχουν οι πατέρες και κυρίως ο Χρυσόστομος, που έχει 7 λόγους των Παύλων, των μεγάλων αυτών Απόστολων, των πρώτων μετά τον ένα, θα δούμε λοιπόν σε γενικές γραμμές τα πάθη του απαθούς Αποστόλου Παύλου. Τι βάσανα δηλαδή με αυτή την έννοια πέρασε, πόσον πρώτον έγινε απαθής με πνευματική ηθική έννοια και κατόρθωσε να μεταβληθεί από την εμπάθεια του διώκτου, διότι ήταν ο φοβερότερος διώκτης, ο μανιωδέστερος διώκτης εναντίον της πίστεως του Χριστού. Γι' αυτό του είπε και ο κύριος Σαούλ, Σαούλ τι με διώκεις, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Κατόρθωσε λοιπόν, αξιοποιών την Θείαν Χάριν ο Παύλος, να γίνει ο λαμπρότερος Απόστολος, και αν και δεν μαθήτευσε παρά τους πόδας του Κυρίου, αλλά παρά τους πόδας του Γαμαλιήλ, του νομοδιδασκάλου των Εβραίων, ξεπέρασε τους άλλους Αποστόλους, γιατί έλαβε την Θεία Αποκάλυψη ουρανόθεν, άνωθεν. Μετά λοιπόν το στάδιο της εμπαθίας του, της μανιώδους διώξεως των χριστιανών, γίνεται ο διαπρίσιος κήρυξ του Χριστού και υφίσταται όλα τα πάθη και όλους τους διωγμούς, και παρά τα αυτά έμεινε όρθιος, νικητής, αγωνιστής μέχρι την τελευταία στιγμή, ώστε δικαίως του απενεμήθη ο έπαινος άνωθεν εκ του Αγίου Θεού. Αν ο Παύλος δεν μας διδάσκει την κατά Χριστόν απάθεια, ποιος άλλος μας τη διδάσκει? Και όπως λέγει ο Χρυσόστομος στον πρώτον λόγον για τον Απόστολον Παύλον, παραλληλίζει τον Παύλο με τον Νόε. Ο Νόε έκαμε την Κιβωτό και έσωσε την Ογδοάδα, βέβαια τους 7 συνανθρώπους του, τη γυναίκα του και τα 3 του παιδιά και τις 3 γυναίκες τους, και τον εαυτό του βέβαια, την Ογδοάδα αυτή. Αλλά ο Παύλος δεν έσωσε μόνο μια Ογδοάδα ανθρώπων, αλλά την Οικουμένη, με τη νέα πνευματική κυβωτό που έκαμε, με τις σανίδες, με τις επιστολές του, που συναρμολόγησαν την πνευματική κυβωτό, η οποία πνευματική κυβωτό σώζει τον κόσμο. Και βέβαια υπάρχει ένα θαυμάσιο παράλληλο που εξαίρει την σημασία της κυβωτού της πνευματικής του Αποστόλου Παύλου. Εκείνη κυβωτός, μεν λέγει ο Χρυσόστομος, κόρακα λαβούσα, κόρακα πάλι εξέπεμψε. Πήρε κοράκι και κοράκι ξαναέδωσε. Και λύκον υποδεξαμένη την θηριωδία νου μετέβαλεν, και τον λύκο που βάλε μέσα ο Νόε δεν απέβαλε την θηριωδία του, ο λύκος έμεινε λύκος άγριος. Ούτως δε ο Παύλος ουχούτως, αλλά λαβών λύκους, τους ανθρώπους δηλαδή τους εξαγριωμένους, πρόβατα ηργάσατο. Κοιτάξτε, τον
εργάτην της απαθίας των ανθρώπων, της μεταμορφώσεως κατά Χριστόν. Πήρε λύκους ανθρώπους αγριεμένους από την δολατρία, από τις φαγές, τους πολέμους, την κακία, την σαρκολατρία και τους έκανε πρόβατα. Και λαβών ιέρακας περιστεράς του τους απετέλεσε και κοράκια πήρε, αλλά τα έκανε περιστερές. Και πάσα αλογίαν και θηριωδίαν της των ανθρώπων φύσεως εκβαλών, και έβγαλε κάθε αλογία και θηριωδία από την ανθρώπινη φύση, την του πνεύματος επισήγαγε εν ημερότητα, και τους ενφύσισε την ημερότητα του Αγίου Πνεύματος, και μέχρι νυν μένει πλέουσα η κυβωτός αυτή και ου διαλύεται. Και μένει λοιπόν αυτή η κυβωτός και δεν διαλύεται. Παύλος λοιπόν, ο διδάσκαλος της απαθίας, της ημερότητας της κατά Χριστόν, της μεταμορφώσεως, της θεώσεως, θα έχει πολλά να μας πει με τη διδασκαλίες του, με το έργο του, όπως φαίνεται μέσα στις πράξεις και στις 14 επιστολές του. Δεν θα διαβάσουμε σήμερα πολλά κείμενα, αλλά λίγα για να τα σχολιάσουμε και να δούμε το μεγαλείο του απαθούς ως προς το κακόν Παύλου, ο οποίος δέχεται να υποστεί όλα τα πάθη, όλους τους κόπους, όλους τους διωγμούς, χάριν του Ευαγγελίου του Χριστού, χάριν της Εκκλησίας, χάριν της απαθίας των χριστιανών. Είναι λοιπόν ζηλωτής του νόμου ο Παύλος και έχει την εμπάθεια, το μίσος κατά των χριστιανών, ο φοβερότερος διώκτης, όπως ακριβώς βλέπουμε. Ήταν στην Ευδοκών όταν ελιθοβολείτο ο Στέφανος, ο πρωτομάρτης, έξω από τα τείχη της Ιερουσαλήμ. Ήταν πλησίον ο Παύλος ο νεανίσκος και βαστούσε τα ενδύματα των ελιθοβολητών και χαιρόταν που ελιθοβολείτο ο Στέφανος. Αλλά ο Στέφανος έλεγε: μη στήσεις την αμαρτίαν αυτών ταύτην. Και αυτή η προσευχή αφέσεως ανεξικακίας του Αγίου Στεφάνου σώζει και τον Παύλο και τον ελεεί ο Θεός και τον καλεί και τον μεταμορφώνει από λύκων σε πρόβατον. Μας λέγει λοιπόν η Γραφή, όπως η Πράξη κεφάλαιο 8 στίχος 3, ότι ήταν Σαύλος αυτός που ελιμένετο την Εκκλησία, ρήμαζε την Εκκλησία κατά τους οίκους εις πορευόμενος, και έμπαινε και στα σπίτια μέσα, χωρίς βέβαια άδεια του εισαγγελέα. Δεν υπήρχε τότε αυτός ο νόμος. Σύρονται άνδρας και γυναίκας παρεδίδου εις φυλακήν, και έσερνε άνδρες και γυναίκες και τους έβαζε στην φυλακή και έβρισκε αφορμές να τους φωνεύει, να εκδικείται έτσι την πίστη του Χριστού. Από αυτή λοιπόν την εμπάθεια του φοβερότερου διώκτου της Εκκλησίας του Χριστού, βλέπουμε από αυτή την εμπάθεια την μεταμόρφωση, την αλλίωση, την καλήν του Παύλου μετά από ένα όραμα, όπως ακριβώς το γνωρίζουμε, που έγινε στην μετάβασή του στη Δαμασκό. Στο κεφάλαιο 9 των Πράξεων λοιπόν, στίχος 1 μέχρι 18, βλέπουμε αυτό το όραμα της Δαμασκού, το οποίο όραμα τον συγκλώνησε τον Παύλο και τυφλώθηκε από την θείαν λάμψη της θεϊκής αποκαλύψεως και έμεινε εμβρόντιτος από την θείαν φωνή. Αυτή λοιπόν η φωνή τον συγκίνησε και μάλιστα όταν άκουσε την φωνή του Ιησού Χριστού, «Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις», κεφάλαιο 9 των Πράξεων, στίχος 4. «Και πεσόν επί την υγιήν οίκουσε φωνήν λέγουσαν αυτό, Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις». Έγινε βέβαια μία λάμψης, μία θεία αστραπή. «Εξέφνης περιήστραψεν αυτόν φως από του ουρανού τόσο δυνατό, ώστε ο Παύλος πεσόν επί την υγιήν οίκουσε φωνήν λέγουσαν αυτό, Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις». Ήταν το όνομα του Σαούλ. Παύλος είναι το όνομα το χριστιανικό. Είπε δε τι σοι Κύριε, ο δε Κύριος είπεν εγώ ημί Ιησούς ον σοι διώκεις. Και του δίνει οδηγίες ο Κύριος ότι τον κάλεσε να γίνει Απόστολος Εθνών, ότι θα εισέλθει στην
Δαμασκό, ότι κάποιος Ανανίας θα έρθει να τον βαπτίσει, να τον θεραπεύσει και η χάρη του να του δώσει την δυνατότητα να γίνει ο Απόστολος των Εθνών. Πράγματι, αποκάλυψη φαίνεται στον Ανανία και λέει ο Ανανίας, «Ιδού εγώ Κύριε, ο δε Κύριος προς αυτόν Αναστάς, πορεύθητη επί την ρήμη την καλωμένην ευθείαν και ζήτησον εν οικία Ιούδα Σαύλων ονόματι Ταρσέα, ιδού γαρ προσεύχεται». Ο Ανανίας τρόμαξε, τον καθησύχασε ο Άγιος Θεός και έτσι έρχεται λοιπόν στον Παύλο ο Ανανίας, εισήρθε στην οικία και τον θεράπευσε από την τύφλωση και επιθύς επ' αυτόν τα σχήρας είπε, «Σαούλ αδελφέ, ο Κύριος απέσταλ και με Ιησούς ο οφθήσει εν διωδό ήρχου που φάνηκε στην οδό που ερχόσουνα, όπως αναβλέψεις και πληστείς πνεύματος Αγίου», για να αναβλέψεις και να γεμίσεις από πνεύμα Άγιον. Και ευθέως θεραπεύθη ο Παύλος. Απέπεσον από τον οφθαλμόν αυτού ως ηλεπίδες, ανέβλεψέτε και αναστάσε βαπτίστη και λαβών τροφήν ενίσχυσεν. Έπεσαν σαν λέπια από τα μάτια του και απέκτησε την αίσθηση της οράσεως και στη συνέχεια ευαπτίστη και λαβών τροφήν πήρε δυνάμεις. Για να δούμε λοιπόν, αγαπητοί τηλεθεατές, κάποιες διαφάνειες. Επρώτης να δούμε τη διαφάνεια που μας δείχνει τον Παύλο βαπτιζόμενον από την Ανανία στη Δαμασκό. Κάποιος πίσω είναι με την λαμπάδα και το Πνεύμα του Άγιον βλέπουμε να έρχεται να επισκιάζει τον Άγιον Παύλον. Βαπτίζεται λοιπόν στη Δαμασκό και γίνεται πραγματικά χριστιανός, αλλά δεν είναι καλή το από αυτή τη στιγμή και Παύλος, αλλά συντη προόδων όσον έδειχνε τον ζήλον των Ιεραποστολικών, τόσον και επέπαιρνε το όνομα Παύλος και βλέπουμε στην Κύπρο, όπως αναφέρει και ο Χρυσόστομος, καλεί το Σαύλος ο και Παύλος. Δούμε μία άλλη διαφάνεια. Εδώ βλέπουμε τον Απόστολο Παύλο να κηρύττει στους Φαρισαίους στη Δαμασκό. Τα δύο αυτά φυτωτά τα οποία βλέπουμε είναι από την καπέλα Παλατίνα του Παλέρμου. Ο Παύλος λοιπόν μιλεί στους Φαρισαίους και προσπαθεί να τους πείσει ότι η αληθινή πίστη είναι πράγματι η πίστη του Χριστού και είχε εμπειρία δική του αυτά τα οποία είδε και άκουσε στην οδό προς Δαμασκό και μετά την βάπτιση και την αποκατάσταση της οράσεως εβεβαιώθη ότι η αληθινή πίστη είναι του Χριστού. Εδώ βλέπουμε τον Παύλο και τον Ιάκωβο, είναι στον ναό Ντέλα Μαρτ Τωράνα του Παλέρμου, Παύλος όπως βλέπουμε αριστερά και ο Ιάκωβος όπως βλέπουμε δεξιά, δύο Απόστολοι που συμφιλιώθησαν και είναι μάλιστα παρόντες και στην Αποστολική Σύνοδο και γίνονται συνεργάτες. Οι πρώην αντίπαλοι τώρα είναι σύμμαχοι και αγωνίζονται για τη μεταμόρφωση του κόσμου. Να δούμε άλλη μια διαφάνεια. Εδώ βλέπουμε μια ελληνική επιγραφή που απειγόρευε την είσοδο με ποινή θανάτου, απειγόρευε την είσοδο μέσα στον ναό. Ομοίως απειγορεύεται η είσοδος μέσα στον ναό του Σολομώντα και βέβαια νόμιζαν πως είχε κάνει εισαγωγή μέσα στον ναό του Σολομώντα έναν προσήλυτο που είχε τον Τίτο, αλλά τον είχε, του είχε κάνει περιτομή ο Παύλος, οπότε δεν ήταν βεβήλος του ναού. Και αυτό τον κατηγορούσαν τον Παύλο. Πάμε λοιπόν στην Ταρσό, την πατρίδα του Αποστόλου Παύλου και εδώ βλέπουμε την πύλη του Αγίου Παύλου, είναι από την αρχαία εκείνη εποχή η πύλη του Αγίου Παύλου στην Ταρσό, την πατρίδα του στην οποία μετά από την βάπτιση και μετά από κάποια επεισόδια στα οποία υπέστη διωγμόν ο Παύλος απεσύρθη, άλλοι λέγουν προς την Πετρία Αραβία για να ηρεμήσει, για να προσευχηθεί να πάρει περισσότερα ανθιά χάρη και άλλοι λέγουν ότι μετέβη στην Ταρσό. Εδώ βλέπουμε μία άποψη της Πετρίας Αραβίας, μιας ερήμου που δεν είχε ανέσεις αλλά μόνον είχε ξηρασία, δίψα και ερημία.
Εδώ λέγουν ότι ήρθε ο Παύλος, έμεινε αρκετό διάστημα για να αναγεννηθεί πραγματικά και να ετοιμαστεί για το μεγάλο έργο το οποίο ήθελε να κάνει ως κεκλειμένος από τον Χριστό, να γίνει Απόστολος των Εθνών. Αυτό λοιπόν είναι, στη συνέχεια δούμε μετά από λίγο κάποιες άλλες διαφάνειες. Ο Παύλος λοιπόν είναι ο ζηλωτής, ο οποίος από την εμπάθεια του διώκτου κατά των χριστιανών γίνεται ο απαθής πλέον Απόστολος των Εθνών, και πολύ θαυμάσια μας δείχνει αυτή την αλίευση την οποία έκανε η Θεία Χάρη στον Παύλο ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Στη Δαμασκό λέγει: «Επιθυμώ αυτόν η δίνης Δαμασκών εισαγόμενων, δεδεμένων ούκ εν αλύσεις σίδηρα». Να είναι δεμένος, λέει, όχι με αλυσίδες σιδερένιες, αλλά φωνή δεσποτική, αλλά δεμένον από τη φωνή του Θεού που του είπε «Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις». Και ήταν σαν να τον αλίευσε από τον ουρανό ο Κύριος με την σαγήνη του λόγου του. «Αυτόν τον νυχθήν», λέγει, «τον Παύλο θέλω να ειδώ, τον μυρία κύματα κατά της εκκλησίας επεγείραντα, που σήκωσε χίλια κύματα κατά της εκκλησίας, επιθυμώ ειδήν τον αλιευθέντα Παύλον, ούκ αγκίστρο αλλά λόγο δεσποτικό, που τον έπιασε ο Κύριος με το σημείο της ελάμψεως, με το λόγο του και την απόδειξη της αληθείας του». Χρησιμοποιεί εδώ ένα θαυμάσιο χωρίο: «Τον κάλαμον μετεωρίζω να αφιψηλού το άγκιστρο να φύγει συνιστοπέλαγος». Και σαν να είχε καλάμει τον ουρανό ο Κύριος, άφησε το αγκίστρο και τον έπιασε τον Παύλο ενώ βάδιζε για τη Δαμασκό. Να κάνει τι? Για να θύσει και να απολέσει, για να συλλάβει στον δρόμο ο χριστιανούς, να τους φωνεύσει, να τους φυλακίσει. Ή και μέσα στη Δαμασκό, όπως είχε πάρει εντολές από τους γραμματείς και φαρισαίους της Ιερουσαλήμ. Τυφλός σχεδόν ήταν λοιπόν ο Παύλος από τον ζήλο του φαρισαϊσμού, και επομένως, όπως λέγει ο Χρυσόστομος, δέχτηκε αυτή την τύφλωση. «Αλλά εκείνη η τύφλωση πάσαν οικουμένη να αναβλέψει επίησεν». Αλλά η τύφλωση εκείνη που δίδαξε τον Παύλον και η ανάβλεψη μετά, και η σωματική αλλά προπαντός η πνευματική, έκανε τον Παύλον να γίνει ο μεγαλύτερος ρήτορας και ως μορφωμένος και με ελληνική παιδεία να γίνει ο καλύτερος Απόστολος, ο οποίος εχμαλώτευσε με τη σειρά του, εχμαλώτευσε λοιπόν τα πλήθη της οικουμένης. Κηρύττει λοιπόν ο Παύλος στην Δαμασκό, δεν τον δέχονται εκεί στην Δαμασκό οι γραμματείς και φαρισαίοι, και αναγκάζεται, όπως γνωρίζουμε, να φύγει, να φυγαδευτεί. Τον έβαλαν σε ένα καλάθι και τον έρπισαν, τον κατέβασαν από τα τείχη σε ένα κρυφό μέρος και έφυγε. Ο Παύλος πήγε στα Ιεροσόλυμα, εμφανίστηκε στους Αποστόλους, φοβούνταν και αυτοί πώς ήταν δυνατόν ο λύκος να είναι τώρα ένα ωραίο πρόβατον. Ο λύκος έγινε ποιμήν, όπως λέγει ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, και να διαβάσουμε ένα λαμπρό χωρίο. Ο λύκος λοιπόν έγινε ποιμήν. Πώς να το φανταστούν λοιπόν οι Απόστολοι στα Ιεροσόλυμα ότι αυτός που έκαμε τόσες συμφορές, τόσο κακό, ήταν δυνατόν να είναι τώρα Απόστολος? Πράγματι έγινε αυτό το θαύμα και ο Παύλος, ο πρώην λύκος, μετεβλήθη σε πρόβατον Χριστού, αλιεύτηκε από τον Χριστό και στη συνέχεια έγινε ποιμήν, λογικός ποιμήν των λογικών προβάτων της ποιμνής του Χριστού. Ας μην διαβάσουμε αυτό το κείμενο, να προχωρήσουμε λίγο. Ο Παύλος φεύγει λοιπόν από τα Ιεροσόλυμα λόγω επεισοδίων που δημιούργησαν εκεί οι Εβραίοι. Ξαναγύρισε στην Ταρσό της Κυρικίας, έρχεται έπειτα στην Ταρσό και τον παίρνει ο Βαρνάβας, ο οποίος τον γνώρισε, τον φέρνει στην Αντιόχεια. Στην Αντιόχεια λοιπόν ο Παύλος καλείται από το Άγιον Πνεύμα με την φωνή εξ ουρανού: «Αφορήσατε δήμοι Βαρνάβαν και Παύλον επί το έργο όπως κέκλυμε αυτούς». Ξεχωρίσατε, λέγει, τον Βαρνάβαν και τον Παύλον για το έργο για το οποίο τους κάλεσαν. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγες διαφάνειες ακόμη στην Αντιόχεια. Θα δούμε μια διαφάνεια
στην Αντιόχεια. Βλέπουμε λοιπόν την Ατάκια, όπως λένε οι τουρκικοί πόλοι σήμερα, πώς την κατήντησαν με τους μιναρέδες. Η άλλοτε Αντιόχεια, η χριστιανική, οι πολυάνθρωποι πόλεις εκεί στην Συρία. Εδώ λοιπόν πήρε την κλίση ο Παύλος και έρχεται να γίνει Απόστολος των Εθνών. Να δούμε άλλη μια διαφάνεια. Βλέπουμε λοιπόν την Έφεσο, είναι η Αρκαδική Οδός, η αρχαία πόλης λοιπόν Έφεσος, Αρκαδική Οδός, μία άλλη διαφάνεια. Εδώ βλέπουμε λοιπόν την χριστιανική νεκρόπολη, την Έφεσο, την πύλη του Ηρακλέους, οδό της αρχαίας Εφέσου λοιπόν, με τα αρχαία αυτά αγάλματα. Θα δούμε λοιπόν και μία άλλη διαφάνεια, εδώ βλέπετε ένα περίεργο άγαλμα που λέγουν κάποιοι ότι είναι το άγαλμα της Αρτέμιδος, της Εφεσίας Αρτέμιδος, την οποία την λάτρευαν εδώ και εξαιτίας της θεάς αυτής Αρτέμιδος έκαναν ένα ολόκληρο διωγμό στην Έφεσο στον Απόστολο Παύλο και τον τόσο τον μίσαν και τόσο τον δίωξαν, ώστε ο Παύλος να θυμάται εκείνον τον σεισμό που έκαναν τον διωγμό εις βάρος του. Ο Παύλος λοιπόν κάνει ολόκληρες τρεις περιοδίες, θαυμάσιες περιοδίες, δεν θα μιλήσουμε ειδικά για αυτές σήμερα, και γυρνάει σε όλο τον κόσμο, σε όλη την γνωστή τότε Οικουμένη και Παλαιστίνη και Μικρασία και στην Ευρωπαϊκή χώρα και στην Ελλάδα και στην Ιταλία. Λέγουν κάποιοι ότι είχε έρθει μέχρι και την Ισπανία. Θα δούμε λοιπόν τον απαθή Παύλον, ο οποίος φτάνει στο σημείο να αγωνιστεί για την απάθεια και των όχι των προσλητιζομένων αλλά των διδασκομένων την πίστη του Χριστού. Θα κάνουμε όσο έχει το πρόγραμμα ένα πεντάλεπτο διάλειμμα και θα μιλήσουμε στη συνέχεια για την απάθεια του Παύλου και τα πάθη του Παύλου. Αγαπητοί τηλεθεατές, σε 5 λεπτά θα είμαστε πάλι μαζί. Λοιπόν, στο πρόσωπο του Αποστόλου Παύλου, ο οποίος, συνοψίζω τα προλεχθέντα, από εμπαθέστατος διώκτης με μίσος μέγιστον κατά των χριστιανών, γίνεται ο πρώτος μετά τον έναν των Χριστών, δούλος Κυρίου, Απόστολος Εθνών, ο μέγιστος, ο τρισμέγιστος Απόστολος θα λέγαμε. Και πράγματι κατόρθωσε να υποστεί όλα τα πάθη, όλους τους διωγμούς, διότι έφτασε στην κατά Χριστόν απάθεια, στην τελειότητα, όπως μας λέγει θαυμάσια και ο Χριστόστομος, ο οποίος παραλληλίζει τον Παύλο με τον Ιωσήφ τον Πάγκαλον, τον όπως ονομάζεται, που ενίκησε τους πειρασμούς της γυναικός του Πεντεφρή, διότι εσταύρωσαν εαυτόν τον κόσμο, όπως λέγει ο Χριστόστομος, υπερθυμίζοντας λόγια του Παύλου. «Κι ούτα λαμπρά εν τη σώμα σημώνων, αλλά πάντα τα πράγματα ούτω σε ώρα», και έβλεπε όλα τα γυαλιστερά και λαμπρά πράγματα και στα γεννηθήρια του κόσμου, «ως ημείς την κόνην και την τέφραν», όπως βλέπουμε το χώμα και τη στάχτη, ως μηδέν δηλαδή, «και ως αν νεκρός προς νεκρών ακίνητος γέννητο». Έτσι έβλεπε λοιπόν τα ωραία του κόσμου τούτου ο Παύλος, όπως βλέπουμε το χώμα και τη στάχτη που δεν έχει καμία σημασία, και όπως ένας νεκρός προς νεκρών είναι ακίνητος. Έτσι είχε νεκρωθεί και είχε φτάσει στην κατά Χριστόν απάθεια, που δεν είναι απλή νεκρωσής αλλά είναι ζωοποίησης του πνευματικού στοιχείου του ανθρώπου, που είναι όχι απραξία αλλά πράξεις, όχι αδράνεια αλλά δράσεις, όχι ακινησία αλλά κίνησης, ακινησία μεν προς το κακό, κίνησης ευκινησία δε προς το αγαθό. Και ο Παύλος είναι ως υπόπτερος, σαν να έχει φτερά, αυτός που έτρεξε σε όλη την Οικουμένη. Και συνεχίζει, κλείνω την παρένθεση, και συνεχίζει ο Χριστόστομος, ούτω με τα ακριβίας της φύσεως τα σκυρτήματα κατευνάζουν, έτσι με ακρίβεια υπέτασε, χαλιναγωγούσε τα σκυρτήματα της φύσεως, της ενστικτόδης δηλαδή ορμές, ουδέν ουδέποτε προς ουδέν ανθρώπινον πάθος έπαθεν. Κοιτάξτε ωραίων λόγων του Χριστού.
ουδέν ουδέποτε προς ουδέν ανθρώπινον πάθος έπαθεν. Τίποτε δεν έπαθε, δηλαδή δεν τον άγγιξε, δεν τον νίκησε κανένα ανθρώπινο πάθος. Αυτός λοιπόν ο απαθής, ο απαθέστατος Παύλος, ο οποίος συμπάσχει, συμπονεί, μέσα του κουβαλάει όλη την Εκκλησία, έχει την καρδιά του πλατητέραν του κόσμου τούτου και χωράει τον κόσμο ολόκληρον, και είτε πάσχει κάποιο μέλος, πάσχει ο Παύλος, πειράζεται κάποιος, πειράζεται ο Παύλος, δηλαδή νιώθει τον πόνο και την λύπη ο Παύλος. Αυτός λοιπόν ο απείραστος από το κακό, από τα ωραία και τα θαυμάσια του κόσμου, κατορθώνει να μείνει απαθής μπροστά στα πάθη τα οποία του συμβαίνουν, μπροστά στους διωγμούς, και υφίσταται χίλιους μύριους διωγμούς και χίλια μύρια βάσανα. Υπάρχει ένα θαυμάσιο χωρίο στο οποίο ο Παύλος ο ίδιος, απολογούμενος από τους Κορινθίους, οι οποίοι αμφισβητούσαν κάποιοι την αξία του Παύλου, και άλλοι έλεγαν είναι του Βαρνάβα, άλλοι του Απολό, άλλοι του Κυφά, του Πέτρου δηλαδή, άλλοι του Α και του Β, τότε ο Παύλος αναγκάστηκε να απολογηθεί και να αποκαλύψει την ταυτότητά του και να πει ποιο είναι το δικό του χαρακτηριστικό μεγαλείο, το οποίο του δίνει το προβάδισμα από τους άλλους. Δεν μιλάει για την δωρεάν την άνωθεν, γιατί για αυτή τη δωρεά κανείς δεν μπορεί να καυχάται, αλλά μιλάει για την προσωπική του συμβολή, με την οποία συμβολή διακρίνεται παραπάνω από όλους. Και λέγει λοιπόν στην Δευτέρα προς Κορινθίους επιστολή, αναφέροντας λοιπόν την ιδιαιτερότητά του ο Παύλος, μία απολογία προς Κορινθίους, την Β προς Κορινθίους κεφάλαιο 11 στίχος 23 και εξής μέχρι 33. «Διάκονη Χριστού Ιησύ, παραφρονών λαλό, υπέρεγο, παραπάνω είμαι εγώ», λέει, «διάκονος, εν κόπης περισσοτέρος». Κοιτάξτε εδώ, με κάποια σχήματα λόγου, με πιο θαυμάσιο τρόπο ο Παύλος μας παρουσιάζει την ιδιαιτερότητά του και το μεγαλείο του το αποστολικό. «Εν κόλπης περισσοτέρος», παραπάνω κοπίες, λέει, «εν πληγές υπερβαλώντος». «Καθ' υπερβολήν εγώ», λέγει, «πληγώθηκα». Θα έβλεπε κανείς το πρόσωπο του Παύλου να είναι γεμάτο από εξογκώματα, αμοιχές, το σώμα του από τα μαστιγώματα, από τους ραβδισμούς, από τις φυλακίσεις, τα πόδια από τους κλειούς, τα χέρια από τις σιδεριές και τις αλυσίδες. Ένα σώμα λοιπόν κατάστικτο από μόλοπες, από βασανιστήρια. Και πράγματι ο Παύλος δεν δεν ένιωθε ντροπή για αυτά τα στίγματα, μάλιστα ένιωθε μεγάλη χαρά. «Εν πληγές υπερβαλλόντος, εν φυλακές περισσότερος». Περισσότερος, πώς λέει, σε φυλακή μπήκα. Ο Κλήμης ο Ρώμης μας λέει ότι μπήκε 7 φορές σε φυλακή ο Απόστολος Παύλος. «Εν θανάτης πολλάκης». Πολλές φορές, λέει, έφτασα μέχρι και τον θάνατο. Στα δε Λύστρα, όπως θα πούμε στη συνέχεια, τον λιθοβόλησαν, τον έχωσαν κάτω από ένα σωρό πέτρες και νόμισαν πως είχε πεθάνει. Και η χάρη τον ανέστησε τον Ευωντινά και επορεύθηκε να συνεχίσει το έργο του. «Υπό Ιουδαίων πεντάκης τεσσεράκοντα παραμία έλαβον». Τι σημαίνει αυτό? Από τους Ιουδαίους, που επειδή ήταν Ιουδαϊκή ποινή, 5 φορές πήρα 39 ραβδισμούς, μαστιγώματα, τεσσεράκοντα παραμίαν, επειδή υπήρχε νόμος να μην περάσουν το 40, γι' αυτό έβαζαν 39 ραβδισμούς. Παρακαλώ. Ναι, σας ακούω. Ναι, με ακούτε. Λέγεται. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας καταρχήν. Να είστε καλά. Και κατευθείαν θα ήθελα να μιλήσετε λίγο για τους μάρτυρες του Ιεχωβά. Ναι. Γιατί προσελκύζουν συνέχεια τον κόσμο και αν κάποιος δεν ξέρει να τους διαβάσει από την Αγία Γραφή, δεν τους απαντά κατάλληλα. Μάλιστα. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Γεια σας. Οι μάρτυρες του Ιεχωβά λοιπόν είναι οι παρερμηνευτές, όχι σπουδαστές των γραφών, αλλά με το σκοτεινό τους μυαλό θέλουν να ερμηνεύσουν τις γραφές, κάμουν όλο λάθη, όλο ψέματα μας λένε περί Δευτέρας Παρουσίας, την έφεραν πολλές φορές τη Δευτέρα Παρουσία αλλά ακόμα δεν ήρθε, πάρα πολλά λάθη έχουν κάνει
και με τις χρονολογίες και με την ερμηνεία των χωρίων της γραφής που τα κόβουν από τη συνάφεια και δίνουν τελείως αντίθετη ερμηνεία. Είναι δηλαδή όχι και αίρεση, αλλά είναι μια προπαγάνδα, είναι μια οικονομική εταιρεία που θέλουν για οικονομικούς λόγους να αυξάνουν τους οπαδούς τους. Παρακαλώ. Για το δόγμα των Πεντηκοστιανών είχαμε να ρωτήσω. Μάλιστα. Οι Πεντηκοστιανοί είναι μία αίρεσης, έξω από την αλήθεια, έξω από την Ορθοδοξία, μία εκκλησία, δεν υπάρχει χάρις, δεν ενεργεί το Πνεύμα το Άγιον, δεν βαπτίζει. Οι αιρέσεις δεν αποτελούν εκκλησία. Επομένως δεν υπάρχει βάπτισμα έγκυρων, οι Πεντηκοστιανοί είναι μία πραγματική αίρεση. Η αίρεση είναι εκ του διαβόλου. Ο Αθανάσιος Ωμέγας και οι πατέρες και οι οικουμενικές συνοδοί χαρακτηρίζουν τους αιρετικούς αντιχρίστους, οπαδούς του αντιχρίστου. Άρα να προχωρήσουμε στον Απόστολο Παύλο. Να συνεχίσουμε λοιπόν τον αγώνα. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ευλογείτε. Ο Κύριος. Θα ήθελα να μου πείτε στον Απόστολο Παύλο, προσεύχεστε αδιαλείπτως. Έχω διαβάσει πολλά βιβλία. Ναι. Γέροντας από το Άγιο Όρος, μια βραδιά στο Άγιο Όρος, με συζήτηση με ερημίτη μοναχό και οι περιπέτειες ενός προσκυνητού. Αλλά πάλι δεν μπορώ να. Που λέει, έχει μερικές τέτοιες. Αδιαλείπτως προσεύχεστε, ναι, να σας απαντήσω αμέσως. Εκεί που λέει με την καρδιά δεν μπορώ να. Που λέει ακούτε το χτύπο της καρδιάς για να. Και μετά λέγεται την ευχή. Ναι, λοιπόν, ευχαριστώ. Η αδιάλειπτος προσευχή του Παύλου με τα πέντε λόγια που λέγει εννοεί την ωερά προσευχή, όπως λέγουν οι ερευνητές. Στο στόμα της Εκκλησίας είχε κάνει γύρω στις 160 ομιλίες περί της προσευχής και είχα εντάξει ένα κεφάλαιο ολόκληρο για την ωερά προσευχή. Αν χρειαστεί και εδώ θα κάνουμε κάποιες τέτοιες αναφορές. Είναι λοιπόν η νοερά προσευχή, η απλή μνήμη του ονόματος του Κυρίου, η επίκληση του ονόματος του Κυρίου που γίνεται μέσα σε κλάσματα δευτερόλεπτα που ακριβώς μπορεί να είναι αδιάλειπτη και να συνδυαστεί με την αναπνοή μας. Παρακαλώ. Αν έχετε την καλοσύνη Αγία μου, να μου πείτε πού και ποια χρονολογία ακριβώς πέθανε ο Παύλος, γιατί δεν το ξέρω αυτό πράγμα. Εμαρτύρησε, σφαγιάστη το 64 Πινέρωνος, αν θυμάμαι καλά, στη Ρώμη. Μετά τον Ιερώνα πρέπει να είναι, γιατί Πινέρωνος στην Πυρκαγιά υπήρχε ο Παύλος. Ναι, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς. Είχε μια στενή σχέση με κάποιον πολιτικό της εποχής. Με την αυλή ακόμα του Αυγούστου είχε σχέση. Ήταν χριστιανός. Ναι, βέβαια. Και είχε προσλητής, είχε... Ξέρουμε ότι ζούσε. Αυτό το 68 δεν είχε γίνει ακόμα η πυρκαγιά του Νέρωνος. Έγινε το 1969, το 69, μισή χρόνο σχόλια. Δεν θυμάμαι ακριβώς πότε ο Παύλος, να δω εδώ έχω ένα υπόμνημα, αν μπορώ να βρω τη χρονολογία αυτή. Γύρω στο... Να μην διακινδυνεύσω να πω κάτι που δεν είναι χρονολογικός... Κοιτάξτε, δεν με ενδιαφέρει ακριβώς η χρονολογία. Εκείνο που με ενδιαφέρει κυρίως είναι... Ναι. Εμαρτύρησε στη Ρώμη... Πώς πέθανε και πού ακριβώς πέθανε. Γιατί τη διάστημα, μετά την πυρκαγιά του Νέρωνος, που την είχε βάλει φωτιά ο Νέρωνος κατά τους ιστορικούς της εποχής, αλλά κατά άλλους, ότι άλλοι είχαν βάλει τη φωτιά και τον παρέστηναν στο λάθος. Ναι. Τόσο δεν μπορούμε να βρούμε την ιστορική αλήθεια και εκείνο. Ναι, αυτή τη στιγμή δεν έχω πρόχειρη. Λέγει στο υπόμνημα του Τρεμπέλας ότι έγινε ο θάνατος στο Αποστόλο του 67 μετά Χριστόν. Μετά την τετάρτη αποστολική οδηπορία, η συγγραφή των ποιμαντικών ακολούθησε και ο θάνατος Αποστόλου του 67 δι' αποκεφαλισμού στη Ρώμη. Έτσι είναι το. Ναι, 67, το 67 λοιπόν. Παρακαλώ, παρακαλώ. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Να διαβάσουμε τις γραμμές τις οποίες ο ίδιος ο Απόστολος Παύλος, στη Δευτέρα προς Κορινθίους, μας παρουσιάζει το έργο του και τους σκόπους του. Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Χαίρετε. Θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Ναι.
Ο λόγος του Θεού που είναι η Αγία Γραφή, ναι, μας λέει ότι σώζεσαι μόνο μέσω δια του Χριστού Χριστού. Βεβαίως. Η Ορθόδοξη Εκκλησία μας λέει ότι σώζεσαι δια των Αγίων, δια των Πατέρων. Θα ήθελα να μου απαντήσετε πάνω σε αυτό για να περιμένω να πάω στην τηλεόραση, γιατί δεν είμαι κοντά. Ναι. Αν μπορείτε βέβαια. Ναι, ναι. Λοιπόν. Σώζουν όχι οι Άγιοι, αλλά είναι γέφυρα που οδηγούν στον Χριστό. Η σωτηρία γίνεται δια προσώπων, οι οποίοι δεν μας σώζουν αφεαυτούτων, αλλά μας κοινωνούν, μας ενώνουν με τον μόνο σωτήρα, τον μόνο γιατροί που είναι ο Χριστός. Κανείς δεν είπε ποτέ στην Ορθοδοξία ότι σώζουν οι Άγιοι. Οι Άγιοι είναι θαυμαστοί ακριβώς για την χάρη που παίρνουν από τον Σωτήρα Χριστό και όχι για από τον εαυτόν τους. Επομένως, κανείς σωτήρας δεν υπάρχει, κανείς λυτρωτής εκτός από τον Χριστό. Εν ουδενή άλλο εστίν σωτηρία ημί εν Ιησού Χριστό. Επομένως, να ξέρουμε ποια είναι η αλήθεια, έχουμε εν Αγίους, γιατί είναι θαυμαστός ο Θεός εν της Αγίης αυτού. Οι Άγιοι είναι χριστοποιημένοι και επομένως μας δίνουν με την αγιότητά τους το μήνυμα και την βεβαιότητα ότι μπορούμε να αγιάσουμε και αυτός που μας αγιάζει είναι ο Χριστός με το Άγιο Πνεύμα, με την Θείαν Χάρη. Οι δε Άγιοι είναι η καλή αγωγή της Χάριτος. Η καλή αγωγή του Άγιου Πνεύματος είναι οι γέφυρες που μας γεφυρώνουν με τον Χριστό, τον Σωτήρα μόνο Χριστό. Και συνεχίζει λοιπόν ο Παύλος που μας φανερώνει τα βάσανα και τα παθήματα τα οποία πέρασε. Τρεις εραυδίστην, άπαξ ελιθάστην, τρεις εναυάγησαν, τρεις φορές τον ράβδισαν, ήταν ρωμαϊκή τιμωρία. Άπαξ ελιθάστην είναι στα λίστρα. Τρεις εναυάγησαν, τρεις φορές ναυάγησε, νυχθήμερον εν το βυθό πεποίηκα. Νύχτα και μέρα, λέει, κάθισα μέσα στη θάλασσα ως ναυαγός. Οδηπορίες πολλάκης, και πέρασα κινδύνους μέσα σε οδηπορίες. Κινδύνης ποταμών, κινδύνης ληστών, κινδύνης εκγένους. Και πέρασα κινδύνους στα ποτάμια, κινδύνους μέσα στους ληστές, κινδύνους μέσα στο εβραϊκό γένος που τον κυνηγούσαν με λύσα. Μάλιστα είχαν βάλει όρκον μια ομάδα να μην φάγουν εάν δεν σκοτώσουν τον Παύλο. Ήταν μια ομάδα Εβραίων στα Ιεροσόλυμα. Κινδύνης εξεθνών, πέρασα μέσα από κινδύνους των εθνικών, των ιδωλατρών. Κινδύνης εν πόλη, κινδύνους μέσα στις πόλεις που ήταν άνθρωποι. Κινδύνης εν ερημία και σε κινδύνους μέσα σε ερημιές. Κινδύνης εν θαλάσσι, κινδύνης εν ψευδαδέλφης, πέρασα και κινδύνους από ψευδαδέλφους, ψευδοπροφήτες, ψευδοχριστιανούς. Εν κόπο και μόχθο, κοιτάξτε και ωραία γλώσσα του Παύλου, του θαυμάσιου αυτού κήρυκα. Παρακαλώ. Ναι. Να λέγεται. Σας μιλώ. Ναι. Καλησπέρα, πατέρα. Καλησπέρα σας. Σας παρακαλώ, μη συγχωρείτε που σας διακόπτω. Ναι. Είναι τόσο ωραία αυτά που μας λέτε για τον Απόστολο Παύλο. Ήθελα όμως πριν συνεχίσετε, δεν πειράζει, αλλά ναι, ναι, το τέλος πριν κλείσετε. Πέστε μας δύο λόγια για την Αγία Τριάδα. Ήμουν προχθές στην Εκκλησία και μιλούσαν δυο και έλεγαν αυτή η εικόνα που έχουμε εμείς Αγία Τριάδα είναι των Καθολικών. Τον πατέρα δεν τον έχει δει κανείς. Τι πράγματα είναι αυτά, εγώ τώρα τα ακούω αυτά τα πράγματα. Επίσης, ένα άλλο ερώτημα. Πού βαδίζουμε αυτή τη στιγμή, με τηλεφωνάνε από τα νησιά και με ρωτάνε ότι ξέρουν ότι ενδιαφέρομαι. Πού πάμε για τις ταυτότητες και όλα αυτά, πού τραβάμε τώρα. Λέγω ησυχία, δεν ακούω τίποτα τον καιρό. Μάλιστα. Έχετε μας κάτι. Ευχαριστώ, θα απαντήσω σύντομα. Βέβαια δεν είναι εντός του θέματος, αλλά δεν περιφρονούμε τους τηλεφωνούντες και τις κοπέλες που τηλεφωνούν. Όσον αφορά την εικόνα της Αγίας Τριάδος, κρατήστε λίγο την υπομονή, αν πρώτα ο Θεός μας αξιώσει του χρόνου να κάνουμε ειδική ομιλία μία ώρα ολόκληρη με σχετικές μαρτυρίες. Εγώ λυπάμαι διότι έγινε πρόβλημα η εικόνα της Αγίας Τριάδος. Βέβαια δεν φαίνεται ότι είναι ορθόδοξη εικόνα αυτή που παρουσιάζει, μισό λεπτό παρακαλώ, τον πατέρα γέροντα με άσπρα μεγάλα μακριά μαλλιά, ότι είναι γέρος, ενώ ο Υιός είναι νέος. Υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία τα οποία δείχνουν ότι αυτή η εικόνα δεν είναι σωστή εικόνα και επομένως η παράδοση γνωρίζει η εικόνα που είναι υποτύπωση της Αγίας Τριάδος, οι τρεις Άγιοι Άγγελοι που εμφανίστηκαν στον Αβραάμ. Δεν θέλω τώρα να μιλήσω για την Αγία Τριάδα άλλο. Καλό θα κάνουν οι του πατρίου να σοφρονιστούν λίγο και να πάψουν να διαιρούνται και να μαλώνουν για την εικόνα.
ας αναθέσουν σε κάποιους σωστούς να μελετήσουν, γιατί στον Εσφιγμενίτη είναι γραμμένο και περί Αναστάσεως ένα φεδρό δημοσίευμα, ένα ανόητο δημοσίευμα, το οποίο υποτιμά και το περιοδικό αυτό. Θα έπρεπε να είναι πιο σοβαροί και πιο προσεκτικοί και τουλάχιστον μονιασμένοι να μην μαλώνουν για την εικόνα. Η εικόνα ορθόδοξη δεν είναι λοιπόν πέρα για πέρα αυτή η εικόνα που έχει τα τρία πρόσωπα, και γιατί το Άγιο Πνεύμα εν είδη Περιστέρας ήταν και εν είδη πριν γλωσσών. Πώς θα επιλέξουμε τούτο ή εκείνο, πόσο πατήρι θα είναι γέρος, κανείς δεν είναι βέβαια τον πατέρα. Ο παλαιός των ημερών, είναι λάθος που λέγουν οι πάτριοι δήθεν, δεν είναι ο πατήρ, είναι ο Υιός. Όπως ερμηνεύει ο Χρυσόστομος. Αυτά τα λίγα, περί της εικόνας δεν μιλώ ολοκληρωμένα, θα επιφυλάσσουμε να μιλήσω με ντοκουμέντα και πηγές, και κάποιοι παίρνουν κάποιο ένα κομματάκι από κάπου και το κάνουν ολόκληρο, θα λέγαμε ότι είναι δόγμα. Έπειτα για ταυτότητες και κάρτες έχουμε μιλήσει, έχουμε πει ότι είναι απαράδεκτο να δεχόμαστε ηλεκτρονικά φακελώματα με barcode, με τις γραμμώσεις αυτές και με μαγνητικές λωρίδες, γιατί μπορούν να μας, αν δεν βάλουν εξ αρχής το 666, το βάλουν όποια ώρα θέλουν μετά. Αν υπάρχει μαγνητική λωρίδα, κανείς δεν ξέρει τι γράφουν. Και μέσα στο barcode μπερδεύουν με τις γραμμές και επομένως μπορούν να βάλουν είτε ορατά είτε ορατά όποτε θέλουν το 666. Ένα είναι λοιπόν το πρόβλημα και πρέπει να ξυπνήσει ο ελληνικός λαός. Εμείς δεν ζητάμε να μας κάνουν πλουσίους από τη μια μέρα στην άλλη μέρα, ούτε να μας δώσουν πάρα πολλές ελευθερίες και δικαιώματα δημοκρατικά. Μας κάνουν φτωχούς από τη μια μέρα στην άλλη φτωχότερους. Μας στερούν τα δικαιώματά μας, όχι όμως να μας στερήσουν και τα δικαιώματα τα ατομικά, προσωπικά, τις ατομικές μας ελευθερίες, και να μας παραβιάζουν και να μας παρακολουθούν και να μας ελέγχουν, γιατί με την γραφή, την πύκνωση με λέιζερ, όταν γράφουν μπορούν μέσα σε μια στιγμή, μια τελίτσα που βλέπουμε, που βάζουμε στο κείμενο, μέσα σε μια τελή να είναι ένας ολόκληρος φάκελος. Ένας ολόκληρος φάκελος. Και μετά μιλάμε για 666, αν είναι φανερό ή αν είναι αφανές. Μην παίζουμε! Οι ηλεκτρονικές ταυτότητες και κάρτες είναι μεγίστη απειλή. Αν θέλουν να εξυγχρονιστούν δήθεν οι Ευρωπαίοι, είναι δικαίωμά τους. Εμείς οι Έλληνες δεν μπορούμε να παίζουμε με αυτά τα παιχνίδια του ολοκληρωτικού ηλεκτρονικού ολοκληρωτισμού, που απειλεί το πρόσωπο και μπορούν να βάζουν και μικρά αόρατα σχεδόν τσιπάκια να παρακολουθούν τον άνθρωπο και εξ αποστάσεως και από το δορυφόρο. Όταν ήδη το ΕΤΕΝΑ, αν θυμάμαι καλά, είχε ανακοινώσει πριν από κάποιους μήνες ότι ένα μόριον μόνο μπορούν να το παρακολουθούν ακόμα και από... συγγνώμη γιατί παρέλειψα να ρωτήσω το τηλέφωνο. Παρακαλώ, ξανακαλέσατε. Και από το διάστημα μπορούν να εξεκινιάσουν ακόμα και ένα μόριον. Άρα δεν δεχόμαστε ηλεκτρονικές κάρτες ταυτότητες. Παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα σας, πάτε. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω να συνεχίσετε περιληπτικώς ο λίγων δια την ωραία προσευχή. Ναι, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Η ωραία λοιπόν προσευχή είναι αυτή, το αδιαλείπτος που προσεύχεστε, το Κύριε Ιησού Χριστέ Ιε του Θεού ελέησον με τον αμαρτωλό, και πιο πλήρες όπως λέει ο Άγιος Κοσμάς Ατωλός, Ιε και Λόγια του Θεού του Ζώντος, δια του Θεοτόπου και πάνω του Παναγίου ελέησον ημάς. Παρακαλώ, μισό λεπτό. Μισό λεπτό, παρακαλώ. Μισό λεπτό. Ω, έκλεισε. Η νοερά λοιπόν προσευχή είναι κοινωνία, νοερά, με την καρδία, όπου κατεβάζουμε το νου, την ενέργεια του νου, στην ουσία του νου που είναι στην καρδιά, και εκεί κοινωνούμε με τον Ιησού Χριστό. Παρακαλώ, αν έχει άλλη γραμμή. Να συνεχίσουμε τους σκόπους λοιπόν και τα... Παρακαλώ. Ναι. Λέγετε. Καλησπέρα, πατέρα. Καλησπέρα σας. Ήθελα να σας ρωτήσω κάτι. Ναι. Είμαι βαπτισμένος χριστιανός. Μάλιστα. Από τη μεγάλη ηλικία, δηλαδή στην ηλικία μου που είμαι 30 χρονών. Μάλιστα. Και αυτή τη στιγμή 18 χρόνια βαπτισμένος. Μάλιστα. Και προσπάθησα, με έχει βαπτίσει εμένα ο πατέρ Μανουήλ. Δηλαδή το μας, ο Μακαρίδης ο Μανουήλ, ο Αρχιμαντρίδης, ο Αρχιχωρέστο. Μάλιστα. 1978. Μάλιστα. Και από το 1978 μέχρι αυτή τη στιγμή τρέχω στην εκκλησία να μου βοηθήσει στην εκκλησία για να μπορώ να πάρω την ελληνική ταυτότητα δικά μου. Μάλιστα. Δεν μπορώ να το πάρω. Και δεν έχω κανένα, μα κανένα πρόβλημα στην δικά μου ποινική μετρό, ούτε τίποτα. Είμαι καταρός άνθρωπος. Μεταξύ, ήταν κοντά μου η Μάτρος Ιχοβάρης. Ναι. Μου προτείνα να μου δώσουν λεφτά
Μάλιστα. Μου φέρουν εμένα κάτι ταυτότητα δικά μου. Ναι. Και να μου βαφτίσουν εμένα να είναι ο Μάτης ο Χοβάς. Μάλιστα. Αλλά με τη βοήθεια του Πάτρ Γιώργη στην Ευαγγελιστρία εδώ στην Καλλιθέα. Μάλιστα. Την έδιωξα. Κατέχτηκα ποτέ για να. Αυτή την προσφορά που ναι. μου δεν κατάλαβα, δεν σας δίνουν αστυνομική ταυτότητα. Δεν μου δίνουν αστυνομική ταυτότητα. Δηλαδή δεν είστε Έλληνας. Ορίστε, δεν είμαι Έλληνας, είμαι Αιγύπτιος βαθμός. Α, Αιγύπτιος. Μα γιατί δεν. Πρέπει να σας κάνουν και Έλληνα πολίτη. Εγώ βαφτίστηκα αυτή τη στιγμή και είμαι μέλος την Εκκλησία της Ευαγγελιστρίας. Μάλιστα. Έχω παιδιά μεγάλα τα παρατούν στην ελληνικού στρατού. Ναι. Και αυτή τη στιγμή παλεύω 20 χρόνια για να πάρω την ελληνική μου ταυτότητα. Είναι τιμή σας και τιμή μας που γίνατε Ορθόδοξος Χριστιανός. Μάλιστα. Παρακαλώ, παρακαλέσατε στην ενορία σας και τον Επίσκοπο να μεσητεύσουν να σας δώσουν ταυτότητα. Έτρεξα στην Εκκλησία, έτρεξα στον Αρχιεπίσκοπο, έχω τρέξει στη Μητρόπολη, μπάλεψα πάρα πολύ, αλλά η Μάτρος Χοβάδης ήρθαν μέχρι το σπίτι μου να μου προσφέρουν εμένα την ελληνική ταυτότητα, καν προσφέρουν εμένα περίεργο. Κανένα, αλλά εγώ με λόγος είμαι βαφτίστηκα χριστιανός, με την αγάπη μου στο Χριστού, με την αγάπη μου στην Παναγία, και με την αγάπη μου μπροστά σε Κύριος, δεν δέχτηκα την προσφορά αυτή. Πολύ καλά κάματε. Παρακαλώ ζήτησε το τηλεφωνό μου, θα επικοινωνήσουμε κατοίκον ώστε να συνεννοηθούμε. Χάρηκα να είστε καλά. Και σας συγχαίρω για την πίστη σας. Σας συγχαίρω. Να διαβάσουμε ακόμα δύο γραμμές που μας δείχνουν του Παύλου τα παθήματα. «Εν κόπο και μόχθο, εν αγρυπνίες πολλάκης, εν λοιμό και δίψη, εν νηστείες πολλάκης, μέχρι την πείνα, μέχρι τη δίψα, μέχρι τις νηστείες ο Παύλος, εν ψύχη και γυμνότητη, χωρίς τον παρεκτός η επισύστασής μου». Και αν βάλουμε ακόμα, λέει, και τις επιθέσεις που υφίστατο από τους κακόβουλους, «επί τα ημέρημνα πασών των εκκλησιών που τον δαπανούσε τις δυνάμεις του, τι σας ασθενή και ο καστενό, τι σκανδαλίστε και ο κακοπηρούμε και τα τι αυτά». Στο σημείο αυτό, όπως έχει το πρόγραμμα, θα κάνουμε ακόμα ένα πεντάλεπτο διάλειμμα και μετά θα συνεχίσουμε μέχρι παρά 10, οπότε έχουμε καιρό να δούμε και διαφάνειες και να πούμε πολλά πράγματα για τα παθήματα του απαθούς Αποστόλου Παύλου. Ο Παύλος λοιπόν, ο Απόστολος, ο οποίος είναι αυτός που έχει όλα τα μαρτύρια, όλα τα μαρτύρια, παρακαλώ. Γεια σας, Πάτερ. Χαίρετε. Θέλω να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Διαβάζοντας τους πατέρες, έχω δει ότι πολλοί Άγιοι, όπως ο Άγιος Μάρκος ο Ευγενικός, ναι. ο Κοσμάς ο Εντολός, ναι. μας λένε εμάς τους Ορθόδοξους, όλους τους ετερόδοξους και ειδικά τους καθολικούς να τους αποστρεφόμαστε σαν τα φίδια, έτσι λέει ο Άγιος. Ναι, αυτό και σαν λύκους. Λύκους. Βλέπω όμως ότι και ο Πατριάρχης Κωνσταντινούπολεως και ναι. πολλοί από τους επίσκοπους πάνε συμπροσεύχονται μαζί, έχουν επαφές πολλές, τους καλούν εδώ επίσημα να κάνουν διαλέξεις στη Θεολογική Σχολή Αθηνών. Μάλιστα. Τι έχουμε να πάρουμε εμείς από αυτούς τους ετερόδοξους. Ναι. Και δεύτερον, θέλω να σας ρωτήσω κάτι άλλο και αν να το πείτε στον κόσμο. Τι υποχρέωση έχετε εσείς σαν κληρικός, δηλαδή σαν κληρικός η κατώτερη τάξη των κληρικών έναντι των υψηλόβαθμων και τι υποχρέωση έχει και ο λαϊκός έναντι σε αυτά τα πράγματα. Μάλιστα. Ευχαριστώ για την τοποθέτηση και την ερώτηση. Να απαντήσω πολύ σύντομα γιατί έχουμε πολλά να πούμε ακόμα. Δεν είναι δυνατόν να ανεχόμεθα συμπροσευχές και συλλήτουργα υψηλοβαθμίων κληρικών με αιρετικούς. Όπως είναι γνωστόν, ο παπισμός, το κράτος του Βατικανού και η ψευδεκκλησία του Βατικανού είναι αίρεσης. Καμία ακριβώς κοινωνία με την αίρεση δεν είναι δυνατόν να δικαιολογείται μέσα στην Ορθοδοξία. Υπάρχουν κανόνες οι οποίοι απειλούν κάθε αίρεση και αφορισμό και κληρικούς και λαϊκούς. Έχουμε εμείς καθήκον να λέμε την αλήθεια. Και τα πάθη της Ορθοδοξίας σήμερα είναι αυτά τα οποία υφίσταται από τον πόλεμο του λεγόμενου οικουμενισμού, δηλαδή μιας κινήσεως αντίχριστης που θέλει να ισοπεδώσει την Ορθοδοξία και να την συγχωνεύσει μέσα στις αιρέσεις. Θα κάνουμε ειδικές ομιλίες με πολλά κείμενα αποδεικτικά
και βάσει των κανόνων, βάσει των όρων, βάσει των οδηγιών των Οικουμενικών Συνόδων και όχι μόνο του Μάρκου του Ευγενικού. Εδώ έχουμε ολόκληρες αποφάσεις και εγκυκλίους πατριαρχικές που έχουν την έννοια της διορθοδόξου εγκυκλίου της Κωνσταντινούπολης, δηλαδή που χαρακτηρίζουν ως λύκους, ως τέρατα και όχι μόνο ως φίδια τους παπικούς, τους Λατίνους, και επομένως μας συνιστούν μακράν από την κοινωνία και την προσευχή με αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί έτσι δεν ωφελούμε λοιπόν τους αιρετικούς, αλλά βλάπτουμε επιβλέως και πλέον την Ορθοδοξία. Ας αφήσουμε την Ορθοδοξία ήσυχη λοιπόν στην πορεία της, ας επανατροχιάσουμε την Ορθοδοξία στην ορθή πορεία της, γιατί είναι λυπηρόν ότι πάσχει η Ορθοδοξία από ολοξή πορεία. Και... παρακαλώ. Ναι, πάτε καλησπέρα. Καλησπέρα. Μια ερωτήση σας παρακαλώ πολύ. Ναι. Ο Χριστός... Λίγο σύντομα. Ναι, ο Χριστός είπε ότι πριν παρέλθει αυτή η γενιά, ναι, να δείτε πολλά πράγματα να συμβαίνουν και μάλιστα να εννοούσε το τέλος του κόσμου. Αυτή η γενιά με έχει μπερδέψει λίγο. Ναι, ναι, να απαντήσω σύντομα. Χάρηκα για το ερώτημα. Εννοούσε το 70 μετά Χριστόν την ερήμωση, καταστροφή και το όργωμα της Ιερουσαλήμ από τον Τίτο και τις στρατιές του όταν κυρίευσαν τα Ιεροσόλυμα. Επομένως έχει αναφορά σε μια εικόνα που προεικονίζει την μέλουσα κρίση και δεν είναι η Δευτέρα Παρουσία. Αυτό το χωρίο ακριβώς που αναφέρατε είναι η άλωση Ιεροσολύμων επί Τίτου, που ισχύουν όλα όσα γράφονται στο χωρίο αυτό, και είναι αυτό μια εικόνα που θα, τι θα γίνει σε ευρύτερη κλίμακα και σε μεγαλύτερη ένταση επί της Δευτέρας Παρουσίας του Κυρίου. Να δούμε τώρα τη συνέχεια. Ο Παύλος λοιπόν είναι αυτός που υφίσταται όλα τα παθήματα, όλα τα βασανιστήρια και δέχεται λοιπόν να διωχθεί, να υβριστεί, να ονειδιστεί, να συλληφθεί, να φυλακιστεί κατ' επανάληψη, όπως διαβάσαμε. Να αναφέρουμε ένα ειδικό, θα λέγαμε, βασανιστήριο που υπέστη ο Παύλος, τον λιθοβολισμό στα Λύστρα. Εκεί ακριβώς είχαν κάνει στην Δέρβη ένα θαύμα της Λικαονίας, είχε θεραπεύσει ένα χολό. Τον πέρασαν τον Παύλο για τον Ερμή και τον Βαρνάβα, που ήταν μεγάλος και χοντρός, για τον Δία, οι ειδωλάτες εκεί, και ήθελαν να κάνουν θυσία, να τους προσφέρουν θυσία, και είπαν «Εκάλλουν μεν τον Βαρνάβα Δία, τον δε Παύλο Ερμήν, επειδή αυτός είναι ο ηγούμενος του λόγου», επειδή ο Παύλος ήταν αρχηγός του λόγου. Και είπαν ότι οι θεοί, λέει, πήραν μορφή ζωντανή και είναι εδώ να τους λατρεύσουμε, να τους κάνουμε βωμούς, να τους κάνουμε θυσίες. Ο Παύλος εξεμάνει, έσκησε τα ρούχα του και ο Βαρνάβας και είπαν «Μην κάνετε τέτοιες θυσίες, είμαστε απλοί άνθρωποι». Και ξέστησαν οι Λυκαονείς, οι κάτοικοι των Λύστρων. Είπαν «Τι συμβαίνει?». Τότε έσπευσαν οι Ιουδαίοι, ως συνήθως, που κρύβονται πίσω από κάθε διωγμό, και παρέσυραν τους κατοίκους εκεί να λιθάσουν τον Παύλο και τον Βαρνάβα, τους λιθοβόλησαν, τους κατάχωσαν κάτω από λιθάρια και τους παράτησαν εκεί, νομίζοντας πως είχαν πεθάνει. Αλλά η χάρη του Θεού τους έσωσε και εκεί. Να δούμε κάποιες διαφάνειες τώρα, να συμπληρώσουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τον Παύλο. Και έρχεται λοιπόν στους Φιλίππους, αφού πέρασε στην Μακεδονία από την Τροάδα και δεν βάδισε εκεί που ήθελε να βαδίσει, στη Φρυγία, αλλά το Άγιο Πνεύμα του έδειξε δρόμο προς τη Μακεδονία. Παρακαλώ. Ναι. Λέγεται, σύντομα. Ναι. Ναι, λέγεται. Ακούω. Σας ακούω. Ωραία, ευχαριστώ. Ακούστε. Ναι. Θέλω σας παρακαλώ με προσοχή, ναι, γιατί θέλετε κάποια ευθύνη που μιλάτε αυτή την ώρα. Ναι, λέγεται. Είμαι ένας άνθρωπος που θέλω να πιστεύω στον Θεό. Ναι. Η άρχουσα τάξη την εποχή εκείνη, ο Άννας ο Καϊάφας, έλεγαν τον Ιησού Χριστόν αιρετικόν. Μάλιστα. Ο Παύλος λέει ανήκω στην αίρεση του Ιησού Χριστού Ναζαρέου. Μάλιστα. Τώρα εσείς μας λέγετε για αίρεσης. Και η αίρεση ποια είναι, τι έννοια έχει? Διότι στο πιστεύω μας το ίδιο που λέμε, λέμε σε μια στροφή εις μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Εκεί δεν είναι όλος ο κόσμος μέσα? Ναι, ναι, να σας απαντήσω. Δεύτερον, ομολογώ εγώ άνθρωπος ένα βάπτισμα σε αυτήν την πνευματιών. Αυτό που κάνω το ξέρω, το καταλαβαίνω, το συναισθάνομαι. Ναι, μη στέκεστε κοντά, πολύ κοντά στην δηλώση, γιατί... Συγγνώμη. Ναι. Λοιπόν, αυτό που λέω εγώ άνθρωπος δεν πρέπει να το καταλαβαίνω ότι είμαι αμαρτωλός. Ναι. Ότι ο Χριστός σταυρώθηκε για μένα, ότι έδωσε το θέμα του στο σταυρό για να με σώσει. Και να το ομολογήσω, αφού το ξέρω, το καταλαβαίνω και να ζητήσω συγγνώμη από τον Θεό, ώστε να
πραγματικά θα άψω τον παλιάνθρωπο και να γεννηθεί ένας άνθρωπος από τον ουρανό ξανά. Άγιος, καθαρός. Αλλά και το κυριότερο από όλα που προηγουμένως μου έκανε εντύπωση. Μιλούμε και λέμε να κάνουμε γέφυρες. Ο Ιησούς Χριστός ελάτε σε μένα όλοι κουρασμένοι και επιφορτισμένοι. Τίποτα σαν να πάψω πρώτον. Δεύτερο, εγώ με τη θεία των δωμάτων. Όσοι σέρθει δεν μου θέλει σέρθει και δεν θέλει σέρθει. Μετέπειτα, όσοι δεν μου κλέπτε τα κελιστέ, αυτοί θα κλέψουν και να αφήσουν. Εγώ είμαι ο καλός ο ποιμή που την ψυχή μου βάζω υπέρ των προβατών. Καλώς. Νόμι σωτός και προχωράει. Γιώνει την ποιμή που τα πρόβατα δεν είναι δικά του, βλέπετε ο λιγοργόμενος και δεν είναι κατασφάλιση αυτά. Γιατί εμείς αυτός δεν τα διαφέρει υπέρ των προβατών. Λοιπόν, να σας απαντήσω τώρα. Χάρηκα. Να είστε καλά. Κοιτάξτε, εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, όταν λέμε, εννοούμε την μία Αγία Οικουμενική Εκκλησία. Αλλά η Εκκλησία του Χριστού δεν περιέχει μέσα αιρέσεις. Η αιρέσεις είναι μία αποκοπή από το σώμα του Χριστού και μία διακοπή της κοινωνίας με τον Χριστό. Και βέβαια οι ποιμένες, οι κατά άνθρωπον ποιμένες εδώ, αυτό το λόγο έχουν να ποιμένουν αφιλοκερδώς όσων μπορούν και να συνδέουν το ποιμνιο με τον Χριστό. Ως το Χριστός διά των ποιμένων να ποιμένει και αυτός είναι ο οποίος σώζει. Παρακαλώ. Σύντομα. Καλησπέρα σας. Οφείλω να πω ότι χαίρομαι για τις εκπομπές και ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Μιχαλόπουλο την επιλογή της εκπομπής σας που μας είναι απαραίτητη, είναι μία τροφή της ψυχής. Σλίβομαι όμως, Πάτερ, και συγχωρείτε με γι' αυτό, γιατί όλοι ονομαζόμαστε Ορθόδοξοι και είμαστε πιστοί. Τουλάχιστον εγώ έτσι θέλω να πιστεύω. Ναι. Όμως, δυστυχώς, με τις πράξεις μας, καθημερινά και από ανθρώπους διανοούμενος και πάντα σε σχέση με την Ορθόδοξία μας, η ζωή τους μας δείχνει το εντελώς αντίθετο. Σλίβομαι και απογοητεύομαι. Ναι, έχετε δίκιο. Εγώ πέντε πράγματα κράτησα στη ζωή μου. Ναι. Δεν θα πω τις δέκα μόνο εντολές. Θα πω το πρώτο και κύριο. Να αγαπώ τους συνανθρώπους μου. Λίγο σύντομα. Να βοηθάω όποιον μπορώ. Και δεν ξέρω αν αυτό είναι αμάρτημα. Ναι. Βοηθάω ανεξάρτητα στο τι πιστεύουν. Ναι. Αν έχουν την ανάγκη μου, τη δίνω και δεν ξέρω ποιο θρησκευμα έχουν. Μάλιστα. Αν αυτό θεωρείται αμαρτία, δεν ξέρω. Ναι, ναι, να σας απαντήσω. Λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Χαρήκα. Δεν είναι η σωτηρία μας μόνο μονόπλευρα με μία ελεημοσύνη. Η σωτηρία είναι η κοινωνία μας με τον Χριστό, η χριστοποίησή μας, η θέωσής μας. Η αίρεση, η πλάνη, η κακοδοξία μας αποκόπτει από τον Χριστό. Όσες ελεημοσύνες και να κάνουμε, αν δεν έχουμε ορθόδοξη πίστη, αν δεν είμαστε κοινωνοί Χριστού, αν δεν είμαστε δεμένοι με τον Χριστό, δεν μπορούμε να σωθούμε. Οι ελεημοσύνες, τα καλά έργα, πρέπει να εκφράσουν την ορθόδοξη πίστη. Λοιπόν, πίστης και έργα. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας, Πάτερ. Καλησπέρα σας. Λίγο σύντομα. Μόνο να δώσω, με συγχωρείτε, να δώσω συγχαρητήρια στον κύριο Μιχαλόπουλο και στο κανάλι που πραγματικά έτσι και με κανένα άλλο κόμμα υπάρχει και ο Θεός να το πολλαπλασιάσει που με ακούγεται και ο λόγος του κυρίου. Θα σας παρακαλούσα, θα είμαι λίγο εκτός θέματος, να μπω, που σχολιάζεται το γεγονός. Λίγο σύντομα. Εκεί που μεταδίδεται κάθε Κυριακή η Θεία Λειτουργία από τον Ιερό Ναό της Μητροπόλεως και αυτή την Κυριακή λόγω του θανάτου του Ανδρέα του Παπανδρέου δεν μετεδόθη. Ο Θεός να το συγχωρέσει. Δεν είναι πολιτικοποιώ τη συζήτηση. Απλώς, δηλαδή, ετέθη ο θάνατος του ανθρώπου υπεράνω του Θεού. Εγώ πάρα πολύ στεναχωρήθηκα και ψάχνομαι, προβληματίζομαι και θέλω να το πω και στον πνευματικό μου. Είναι κατάσταση πραγμάτων αυτό. Η διαταγή της Εκκλησίας. Ο κυβερνήτης της Εκκλησίας, εσείς τέλος πάντων που έχετε ένα πόστο και μία θέση, πώς αυτό το πράγμα το αφήσετε απαρατήρητο να μεταδίδεται από την ώρα του θανάτου του εκλειπώντος πτέρους πρωθυπουργού και να μην μεταδοθεί στη θέση της Θείας Λειτουργίας που ήθεσε να σωστά μεταδίδεται κάθε Κυριακή. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Έχει δίκιο η τηλεθεατρία. Θα έπρεπε να γίνει μια διακόπη από τα συνδυασμένα και λεγόμενα για την κηδεία και να γίνει η λατρεία του Αγίου Θεού και μέσα στη λατρεία αυτή να ενταχθεί και ό,τι ήταν απαραίτητο να ενταχθεί περί της κηδείας. Τότε θα έχουμε πραγματικά χριστοκεντρική, θεοκεντρική θα λέγαμε τοποθέτηση και δεν θα ειδωλοποιούμε πρόσωπα και πράγματα. Γιατί κινδυνεύουμε συνήθως να κάνουμε είδωλα τα οποία δεν επιτρέπεται. Ένας είναι ο Θεός, τον οποίο οφείλουμε την απόλυτη τιμή. Μετά την οποιαδήποτε μεγάλη, πολύ μεγάλη τιμή την δίδουμε και πρέπει να την δίδουμε σε πρόσωπα μεγάλα και σημαντικά.
Να δούμε λοιπόν τις διαφάνειες, ένα λεπτό, μην μας περάσει η ώρα. Παρακαλώ, να δούμε τις υπόλοιπες διαφάνειες και να προχωρήσουμε. Στους Φιλίππους λοιπόν πηγαίνει ο Παύλος και εκεί πραγματικά και φυλακίστηκε. Εδώ ερχόμαστε λοιπόν στην Ακρόπολη, στην Αθήνα, όπου τον Παύλο τον έβαλαν να μιλήσει στην εκκλησία του Δήμου, στην Πνίκα. Ιδού λοιπόν ο χώρος όπου ο Παύλος ανέβηκε και μίλησε και εντυπωσίασε τους Αθηναίους. Εδώ βλέπουμε λοιπόν το βήμα της εκκλησίας του Δήμου, όπως είχε διαμορφωθεί τελικά στον 5ο αιώνα. Παρακαλώ. Καλησπέρα, πατέρα. Λίγο σύντομα. Ακούτε. Ναι, ναι. Η εκπομπή σας είναι πάθη και απάθη. Ναι. Ωραία αυτά όλα που λέτε και τις ιστορίες των Αγίων κτλ. Τα έχουμε διαβάσει, τα ξέρουμε. Αλλά να μας πείτε όμως ο κόσμος πώς θα μπορέσει να αποφύγει όλα αυτά και πώς μπορεί να βοηθεί και τα πάθη και τις απάθειες. Βεβαίως. Τίποτα άλλο. Ναι, ναι, να είστε καλά, χάρηκα. Αυτό θα κάνουμε στη συνέχεια. Αλλά δεν θέλω να έχω ένα στήρο κλίμα, ας πούμε, θεολογικιστικό. Θέλω να έχουμε μια προέκταση στις διαστάσεις τις σύγχρονες και στην κοινωνική και ηθική και σε όλες τις διαστάσεις. Θα μιλήσουμε λοιπόν για τη θεραπεία των παθών. Θα δούμε και ένα-ένα τα πάθη. Το πάθος του θύμου, οργής, της πλεονεξίας, φιλαργυρίας, της ακολατρίας, της αγκηδίας, όλα τα μεγάλα αυτά πάθη. Θα δούμε ένα-ένα. Και θα δούμε και τον τρόπο θεραπείας, τα φάρμακα θεραπείας τους. Παρακαλώ να δούμε λίγο τις διαφάνειες ακόμη. Να συμπληρώσουμε. Παρακαλώ λίγο τις διαφάνειες. Ιδού λοιπόν ο βωμός το αγνώστο Θεό. Όπως υπάρχει αυτός ο βωμός στην Ρώμη. Παρακαλώ λέγεται λίγο σύντομα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, λίγο σύντομα παρακαλώ. Ναι, πατέρα, θα ήθελα να ξεφύγω λίγο πάλι από το θέμα. Πολύ σύντομα παρακαλώ το παθητικό. Ναι, για τις ταυτότητες είχαμε μιλήσει προηγουμένως και θα ήθελα να μου πείτε, με τις αγορές στα σούπερ μάρκετ που κάνουμε και όλα τα τρόφιμά μας έχουν αυτά τα πράγματα μέσα, τις φραγίδες. Κάμε την υπομονή, θα αφιερώσω τον άλλο μήνα μία-δύο κουμπές για να ξεκαθαρίσουμε τα θέματα αυτά. Ναι. Εντάξει, να είστε καλά. Ευχαριστώ. Τώρα να δούμε τον Απόστολο Παύλο, παρακαλώ να δούμε στη συνέχεια τις διαφάνειες. Ο βωμός λοιπόν, το αγνώστο Θεό, ο οποίος εντυπωσίασε τον Παύλο και πήρε σημείο επαφής να μιλήσει στους Αθηναίους. Εδώ λοιπόν η μορφή του Παύλου, μοσαϊκό. Παρακαλώ. Ναι, λέγεται. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Πατήρ Εμμανουήλ, σας παίρνω τηλέφωνο για να προσθέσω κάτι. Πήρε προηγουμένως ένας κύριος και είπε ότι γιατί μιλάμε για αιρέσεις, στιγμή κατά την οποία ο χριστιανισμός εμφανίστηκε σαν αίρεσης του Ιουδαϊσμού. Ναι. Αυτή είναι μια γνωστή καραμέλα, την οποία τα παγαλίζουν οι Προτεστάτες, οι αιρετικοί κλπ. Μα και ο Πάπας λέει την Ορθοδοξία αίρεση. Ναι. Η ουσία είναι ποια είναι η αντικειμενική αλήθεια. Σας πω κάτι. Αντικειμενική αλήθεια είναι η Ορθοδοξία, όπως αποδεικνύουν οι Οικουμενικές Σύνοδοι και θα μιλήσουμε σε ειδική εκπομπή, η ταυτότητα της Ορθοδοξίας, η αληθινή Εκκλησία. Η λέξη αίρεση πάντως δεν προϋπάρχει του χριστιανισμού. Η λέξη αίρεση αρχίζει να εμφανίζεται μετά την επικράτηση του χριστιανισμού. Μάλιστα. Συνεπώς όλοι όσοι ισχυρίζονται ότι ο χριστιανισμός εμφανίστηκε ως μια αίρεση του Ιουδαϊσμού διαπράττουν λάθος. Σωστό, ναι. Ότι τότε είχαν τους αλλοφίλους και τους αλλοθρήσκους. Μάλιστα. Αίρεσης δεν υπήρχε. Θα μιλήσουμε ειδικά για το θέμα αυτό, επειδή δεν έχουμε χρόνο. Αλλά αυτό που πρέπει να μάθουν εκείνοι οι οποίοι προσπαθούν να καταργήσουν τις αιρέσεις και να πούν ότι δεν υπάρχουν αιρέσεις, δεν υπάρχουν δόγματα, αλλά υπάρχει ένας μόνον Θεός. Αυτό είναι. Και κατά συνέπεια δεν πρέπει να κάνουμε αυτές τις διακρίσεις μεταξύ Ορθοδόξων, Καθολικών και Προτεσταντών. Μάλιστα. Και ούτω καθεξής. Αυτοί ακριβώς προσπαθούν να απαμβλύνουν την έννοια της αιρέσεως. Ακριβώς. Ώστε να περάσουν όλα τα δόγματα ως ένα ενιαίο ναι. Και η αλήθεια πλέον να εμπλακεί στην ψευδοαλήθεια και το ψεύδος, ούτως ώστε να μην είμαστε σε θέση να ξεχωρίσουμε το αληθές από το ψευδές. Θα ασχοληθούμε σε ειδικές ομιλίες για αυτό. Ναι. Χάρηκα, να είστε καλά. Ευχαριστώ. Παρακαλώ, όχι άλλο ερώτημα για να καταλήξουμε. Έχουμε κάποιες διαφάνειες και δούμε αν μπορούμε κάτι να πούμε για τον Απόστολο Παύλο. Κοιτάξτε, ένα θαυμάσιο λοιπόν ψηφιδωτό, μοσαϊκό, Duomo Monreale, που ο Παύλος. Με τα δυνατά μάτια. Πάμε στην Κόρινθο για λίγο να δούμε τον σημείο που έκανε την ομιλία στην αγορά ο Παύλος, την πρώτη ομιλία. Εδώ βλέπουμε παραδίδει ο Παύλος επιστολές των Τιμόθεων. Εδώ είναι η Κεσάρια, στην οποία είχε φυλακιστεί η παλαιά Κεσάρια ο Παύλος, προτού μεταφερθεί στην
Ρώμη. Εδώ βλέπουμε μια οδό που οδηγεί στην Ρώμη. Εδώ βλέπουμε ίσον των φυλακών στην Ρώμη, που ο Παύλος φυλακίστηκε. Εδώ είναι ένα σλάις που μας δείχνει μια μεγαλογράμματο, ένα μεγαλογράμματο περγαμηνί που έχει η επιστολή του Αποστόλου Παύλου. Εδώ είναι η επιγραφή επιτύμβια του Αποστόλου Παύλου, Παύλο Απόστολο Μάρτυρη. Ήταν εκτός των τυχών αυτός ο τάφος. Εδώ βλέπουμε τον Απόστολο Παύλο, ένα μοσαϊκό θαυμάσιο της Θεσσαλονίκης, της Αγίας Σοφίας. Και να καταλήξουμε, γιατί η ίδια ώρα μας συμπληρώθηκε. Ο Παύλος λοιπόν, ο Απόστολος, ο απαθής, ο πολυπαθής, αυτός ο οποίος νίκησε τα πάθη του, έφτασε στην απάθεια, έγινε όργανο της Χάριτος και κατόρθωσε με αυτόν τον Παύλο η Θεία Χάρις να σεγενεύσει την Οικουμένη, να μεταμορφώσει τον κόσμο και να οδηγήσει στην απάθεια και να κάνει τους λύκους αρνιά, τα κοράκια, περιστέρια, δηλαδή αγνούς καλούς χριστιανούς, όχι αιρετικούς, γιατί αγωνίστηκε κατά των αιρετικών. Έγινε ουρανοβάμων λοιπόν ο Παύλος και είχε κάτι που τον πείραζε, κάποιον σκόλοπα της αρχή, ένα άλλο πάθος, κάποια δίθεν αρρώστια, όπως λέμε εκεί, δεν έχουμε τώρα χρόνο, πρέπει να κλείσουμε. Ήθελε λοιπόν εμείς οι Ορθόδοξοι να λειτουργήσουμε σωστά, να έχουμε μπροστά μας τα παραδείγματα των Αποστόλων, των Πατέρων και τις Οικουμενικές Συνόδους, και έτσι θα πορευτούμε σωστά και να διακρίνουμε την Ορθοδοξία από την πλάνη. Χρόνια πολλά αγαπητοί τηλεθεατές, ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Κίνδυνο. Και επειδή η πολιτεία σε πολλές περιπτώσεις βοηθά με την σιωπή της και τη στάση της τους εχθρούς της Ελλάδος και της Ορθοδοξίας, που σήμερα είναι οι αιρέσεις, αποφασίσαμε την δημιουργία του Ορθόδοξου Αντιαιρετικού Κινήματος. Εκδόσεις για το τι είναι η κάθε αίρεση. Αποστολή στελεχών του κινήματος σε όλη την Ελλάδα για ομιλίες και ενημέρωση. Συγκεντρώσεις και διαμαρτυρίες. Εξασφάλισης κτηρίου που θα στεγάσει τα γραφεία του κινήματος. Ορθόδοξε Έλληνα, ζητάμε την συμπαράστασή σου. Ιωνική Τράπεζα, Γρηγόρης Μιχαλόπουλος, αριθμός λογαριασμού 26 30 73 33.